μέρους της Βρετανής Συμπροέδρου μου, της Ευγενίας Χανδρή, και του Διοικητικού Συμβουλίου του Ελληνοβρετανικού Εμπορικού Επιμελητηρίου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για τη σημερινή παρουσία σας εδώ. Όπως βλέπετε, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε επιλέξει καλύτερη συγκυρία. Δεν είναι μόνο η επιστολή της Βρετανής Πρωθυπουργού της προηγούμενης Τετάρτης, η οποία ενεργοποίησε τη διαδικασία του άρθρου 50 για την αποχώρηση του Ηνωμένου Βασιλείου από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν είναι μόνο η αναμενόμενη σήμερα απόφαση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου σχετικά με την απάντηση και τις κατευθύνσεις που θα δώσει the bad cop, όπως είπε ο κύριος O'Keefe λίγο νωρίτερα στη σχετική επιστολή. Έχουμε αύριο την επίσημη επίσκεψη του Βρετανού Υπουργού Εξωτερικών, του κύριου Μπόρις Τζόνσον, του οποίος, παρότι ακούστηκε λίγο νωρίτερα από τον κύριο Μαγκρέγκορ, έχει στην ουσία την αρμοδιότητα της συζήτησης, της διαπραγμάτευσης και της συμφωνίας με κάθε μία από τις ευρωπαϊκές χώρες μέλη, με κάθε ένα κράτος μέλη. Τη συμφωνία η οποία θα βοηθήσει τη διασφάλιση μιας κατά το δυνατόν ταχύτερης, απλούστερης και επικοδομητικότερης σχέσης συνεργασίας του Ηνωμένου Βασιλείου με την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και με την Ελλάδα, τη Γαλλία, την Ολλανδία, την Ισπανία, την Πορτογαλία και όλες τις χώρες μέλη. Είναι λοιπόν μια εξαιρετικά ευτυχή συγκυρία και σας ευχαριστώ όλους όσους συμβάλατε σήμερα, ξεκινώντας από τη Eurobank, για την ευγενέστατη φιλοξενία της και την εξαιρετικά γενναιόδορη φιλοξενία της, από την Ελληνική Ένωση Τραπεζών, την Interrel για τη συμβολή της με τον κύριο Μαγκρέγκορ και τον κύριο O'Keefe και όλους εσάς, τους οποίους θα εκθέσω στη συνέχεια. Τι κάνουμε σήμερα? Τι κάνει το Ελληνοβρετανικό Επιμελητήριο? Το Ελληνοβρετανικό Επιμελητήριο σκοπό έχει να μελετάει, να προτείνει, να συζητάει και να προωθεί πολιτικές και απαντήσεις, λύσεις στα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται. Στο πλαίσιο αυτό έχουμε αναλάβει 3 πρωτοβουλίες. Η πρώτη είναι η διαδικασία των συζητήσεων. Η δημόσια συζήτηση με τους γνωμοηγείτορες και τους διαμορφωτές των αποφάσεων σημαντικών συλλογικών οργανισμών. Έχουμε σήμερα μαζί μας, στην ουσία, 10 σοφούς. Έχουμε τον εκτελεστικό αντιπρόεδρο του ΣΕΒ, τον πρώην πρέσβη της Ελλάδας στο Λονδίνο, τον κύριο Κωνσταντίνο Μπίτσιο, ο οποίος θα μας μιλήσει γνωρίζοντας τη θέση των μεγάλων ελληνικών επιχειρήσεων. Έχουμε τον καθηγητή τον Σπύρο Φλογαΐτη, ο οποίος πέρα από την ιδιότητα του δασκάλου του Δημοσίου Δικαίου και την διεύθυνση του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Δημοσίου Δικαίου, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μελετήσει το βρετανικό αλλά και το ευρωπαϊκό νομικό σύστημα πολύ βαθιά και έχει μια πολύ συγκεκριμένη ιστορική αλλά και επιστημονική προσέγγιση για το θέμα. Έχουμε τον Νίκο Τοβέτα, τον διευθυντή του ΙΟΒΕ, του Ινστιτούτου Οικονομικών και Βιομηχανικών Ερευνών. Το ΙΟΒΕ, σας ανακοινώνω σήμερα, σε συνεργασία με το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και φορείς με τους οποίους θα συζητήσουμε και θα συμφωνήσουμε, έχει δεχθεί να αναλάβει για λογαριασμό του Ελληνοβρετανικού Επιμελητηρίου την εκπόνηση μιας μελέτης, η οποία θα ασχολείται με το παρελθόν, με το ιστορικό, αλλά και το μέλλον, τις ευκαιρίες και τις προοπτικές των ελληνοβρετανικών εμπορικών οικονομικών σχέσεων στους τομείς της κίνησης προσώπων, κεφαλαίων και εμπορευμάτων. Έχουμε μαζί μας την κυρία Χριστίνα Σακελαρίδη, την πρόεδρο του Συνδέσμου Ελλήνων Εξαγωγέων, η οποία μιλάει για όλες τις εξαγωγικές επιχειρήσεις που ανησυχούν για την εξέλιξη που θα έχουν αυτές οι διαπραγματεύσεις και έχουν προσδοκίες για την ύπαρξη των λιγότερων δυνατών εμποδίων σε αυτή τη συμφωνία. Ο κύριος Γιάννης Χατζηθεοδοσίου, ο πρόεδρος του μεγαλύτερου επιμελητηρίου της χώρας, με πάνω από 200.000 μέλη μικρομεσαίων επιχειρήσεων, τα οποία δραστηριοποιούνται σε μεγάλο βαθμό πλέον λόγω της κατάντιας της ελληνικής οικονομίας μέχρι στιγμής και στο εξωτερικό. Έχουμε τον Σωτήρη τον Λεοντάρη, τον εμπορικό διευθυντή της Βρετανικής Πρεσβείας. Έναν άνθρωπο με τεράστια εμπειρία στα θέματα των εμπορικών, οικονομικών και επιχειρηματικών σχέσεων. Ο κύριος Μαγκρέγκορ θα κάτσει στο πάνελ για να απαντήσει αργότερα στις ερωτήσεις τις οποίες έχουμε. Η κυρία Γεωργία Σταματέλου είναι η tax partner της KPMG. Έχει μελετήσει σε βάθος τις συνέπειες που θα είχε οποιοδήποτε σενάριο
ενός σκληρού ή μαλακού Brexit. Ο Νίκος Σοφιανός, ο οποίος φοράει σήμερα δύο καπέλα, το πρώτο είναι αυτό του γραμματέα του Εμπορικού Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Αθηνών και το δεύτερο αυτό του Προέδρου του Συλλόγου των Ελλήνων Φοιτητών, του Ελλήνων Αποφύτων του London School of Economics, ενός οργανισμού με 3.000 μέλη στην Ελλάδα και πάρα πολύ μεγάλη διεισδυτικότητα στη διαμόρφωση της βρετανικής αλλά και της ελληνικής πολιτικής προσέγγισης σε θέματα που άπτονται οικονομικών και επιχειρηματικών συμφερόντων. Και το καλύτερο το κρατάω για το τέλος. Έχουμε μαζί μας την κυρία Μαρία Τσακάλη, η οποία είναι επικεφαλής ανωτάτων σπουδών του Βρετανικού Συμβουλίου. Πιάνουμε λοιπόν τους 4 βασικούς τομείς. Ο πρώτος είναι το θεσμικό πλαίσιο. Ο δεύτερος είναι οι ανησυχίες και οι συνέπειες για τις επιχειρήσεις. Ο τρίτος είναι το ζήτημα της εκπαίδευσης. Και ο τέταρτος, ποια θα είναι η προοπτική του συνδυασμού των πολιτικών οι οποίες μπορούν να προκύψουν από αυτή την περίοδο των διαπραγματεύσεων ή δυνατόν προς όφελος της Βρετανίας, προς όφελος της Ελλάδας, προς όφελος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεδομένου ότι κλείνοντας δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Μεγάλη Βρετανία δεν είναι το Ηνωμένο Βασίλειο, δεν είναι ένα απλό μέλος μιας απλής ένωσης. Είναι πυλώνας ασφάλειας και συνεργασίας στην Ευρώπη. Λίγο νωρίτερα κάποιος παρατήρησε ότι χωρίς ευρωστρατό και χωρίς αυτό να έχει συζητηθεί, χωρίς μια έντονη εμπλοκή της Μεγάλης Βρετανίας στην ευρωπαϊκή ασφάλεια, τέτοια ασφάλεια δεν μπορεί να υπάρξει. Συνεπώς, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι συζητήσεις που θα γίνουν μεταξύ πολιτικών και γραφειοκρατών και πολλές φορές με ορίζοντα τις εκάστοτε και κατά τόπους επόμενες εθνικές εκλογές, δεν αφορούν το πολιτικό μέλλον κομμάτων, κυβερνήσεων. Αφορούν πρώτιστα το συμφέρον όλων μας. Και είναι δική μας δουλειά, είναι δική σας δουλειά, είναι δουλειά όλων μας μαζί να μελετήσουμε αυτές τις συνέπειες με ενάργεια, νηφαλιότητα και με ιστορική προοπτική και μνήμη. Και να προτείνουμε αυτά τα οποία είναι απαραίτητα στους διαπραγματευτές για να αντιμετωπίσουν με τον πιο επικοδομητικό τρόπο την αναμενόμενη αναχώρηση της Μεγάλης Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συζήτηση θα κρατήσει το πολύ μία μισή ώρα μαζί με τις ερωτήσεις. Κάποιοι ομιλητές θα πρέπει να φύγουν λίγο νωρίτερα, γιατί ο χρόνος τους είχε προσδιοριστεί με βάση το πρόγραμμα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τον καθηγητή, τον κύριο Φλογαΐτη, τον οποίο θα παρακαλέσω να μας δώσει μία πρώτη του προσέγγιση. Ο κάθε συμμετέχον στο πάνελ, ο κάθε ένας από αυτούς τους 10 σοφούς, θα κάνει μια 4λεπτη, 5λεπτη παρουσίαση και απάντηση πρώτων ερωτήσεων μεταξύ μας, ώστε μετά να ανοίξει ο χώρος για τις δικές σας ερωτήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ.